θέματα τακτικής και στισίματος και αλλαγών κτλ. Δεν το κρίνεις δεν καταλάβω τώρα. Άλλο λέω εγώ. Εσείς που δεν είστε πρόβατα, παοξίδες, δεν βελάζετε. Ναι. Ωραία. Στην κόντρα Απόλλων η Βρύζα. Και δεν μιλάω ούτε για τον για το παλικάρι το δικό μας, ούτε για σένα Νίκο, που είμαστε μια παρέα και τα λέμε όλα. Ναι. Εγώ σου λέω για την πλειοψηφία του λαού και για τους δημοσιογράφους. Ωραία. Για τι σαπίλα έχετε κι εσείς, Ναι. τι σαπίλα έχετε στην ομάδα σας. Με ποιον τα βάλατε? Με τον Πόλο ήταν. Μπράβο. Να φύγει και να κάνει. Είναι αδερφίστικα. Είναι αδερφίστικα. Δεν Πώς είναι λέτε αδερφίστικα. είναι αδερφίστικα. Είναι συμπεριφορά μία αντρίκα. Δεν είναι. Είναι μία αντρίκα. Κοίταξε. Είναι μία αντρίκα. Το εύκολο θύμα είναι ο προπονητής, ρε, αλλάζει. Το εύκολο θύμα Άρα είναι ο λοιπόν, προπονητής. περιμένετε εδώ. Γι' αυτό Και τελειώνω με αυτό. Γι' αυτό ήθελα να δώσω την πάσα εδώ. Πολύ ωραία το είπαμε και τελειώνουμε. Πάμε σε διάλειμμα μετά. Τι είπα? Λέει πολύ ωραίο ο ψηλός, τον Δόνη θα σκίσουμε. Γιατί να σκίσετε το Δόνη όταν με 12,5 εκατομμύρια ευρώ πάτε στα 5? Γιατί είναι εύκολο στο Κοτρονίδη αυτός. Ναι, ο Δόνης λοιπόν. Για την αρχή δεν ξεκαθαρίζουμε γι' αυτό. Ο Δόνης λοιπόν είναι αυτή τη στιγμή το μαξιλάρι της διοίκησης, χωρίς να το θέλω. Γιατί το γαμότο, επειδή δεν είπε ότι η ασκόνα του παπά του ήταν ασπρόμαυρη και εσείς θέλετε τέτοια. Δεν πούλησε πάνω ξεδιλίκι και μαγκιά που πούλησε. Αρέσουνε, ένα ασπρόσι παράκι καλά μετά. Δεν τα λες καλά τα γράμματα. Δεν τα λες καλά τα γράμματα. Ο Δόνης ασπρόσι και δεν ξέρει που έρχεται. Μας καθίσει να τρώμε το άμα θέλει. Άσε τώρα. Είναι και σε ποια ομάδα έρχεσαι. Ξέρει πολύ καλά. Όλο αυτός είναι ο παρέκκληση. Σκίστε με. Ναι, αλλά και ο Δόνης ξέρει που έρχεται, αλλά ξέρει ότι η ματιοδοξία ή η φιλοδοξία του να περάσει σαν πρώτος προπονητής στο εξωτερικό δεν μπορεί να περάσει με όχημα τον Ατρόμητο, τον Οικοκύρη Ατρόμητο, τον Πλερουά Ατρόμητο και θέλει να περάσει μέσα από ένα μέτριο και η φωτιά θέλει να περάσει μέσα από τη φωτιά και από ένα ΠΑΟΚ αμαρτωλό, από ένα ΠΑΟΚ ο οποίος να πούμε είναι μέτριος από εκεί να παίρνουν λεφτά και να χρεώνουν κτλ. Λέει λοιπόν ο Δόνης, αν έχω μία ευκαιρία να πάω στο εξωτερικό, θα πρέπει για αυτή τη στιγμή να πάω ή στον Παναθηναϊκό ή στον ΠΑΟΚ. Γιατί στο Ολυμπιακό δεν με παίρνουνε. Ωραία, δεν με παίρνουν στον Ολυμπιακό. Πολύ θα ήθελε ο Δόνης να πάει στον Ολυμπιακό. Σε πληροφορώ. Για να έχετε το όχημά του για να πάει στην Ευρώπη. Κάθε καριερίστας θέλει να πάει στην καλύτερη ομάδα. Ανάμεσα σε ΠΑΟΚ και Παναθηναϊκό. Και διαλέγω τον ΠΑΟΚ. Είναι ένας προπονητής του εξωτερικού. Γιατί διαλέγω τον ΠΑΟΚ? Γιατί και τέταρτο να τον βγάλω τον ΠΑΟΚ. Και τέταρτο να τον βγάλω τον ΠΑΟΚ. Ωραία. Δεν θα πέσει Κοτρονίδη. Με κατάλαβες? Με κατάλαβες θέλω να σε πω? Και έχω και μια φιλοδοξία γιατί είμαι και κυπελάκιας. Ότι ο ΠΑΟΚ είναι ομάδα κυπέλου και έχει καιρό να το πάρει. Μήπως και πάρω και κανένα κύπελο. Παίξω και λίγο καλή μπάλα. Βγάλω και σε ατομική ενέργεια καλύτερα καλή μπάλα. Το άλλο κόλπο του Δόνη, το άλλο κόλπο του Δόνη που είναι σημαντικό είναι ότι ξέρω ότι 8 χρόνια ο Παοξής δεν είδε μπάλα. Δηλαδή σου λέει ο Παοξής να βγω τέταρτος. Αλλά να δω λίγο μπάλα ρε γαμώ την τρέλα μου. Να κάνω αυτό. Άμα στο κάνεις αυτό, τι δέχει. Κάτσε κάτι τι παραδεχτήκαν και δεν είδα την μπάλα 8 χρόνια. Δεν είδα την μπάλα. Δεν είδα την μπάλα του Μπάγεβιτς όπως είδες και εσύ δεν είδα την μπάλα 8 χρόνια. 8 χρόνια. Όταν σας λέω ότι παίζω τη Β' Ιταλία ποδόσφαιρο, γιατί πεταζόσασταν όλοι μέχρι τα μάτια. Ένα λεπτό. Είπαμε εμείς παίξω την μπάλα. Είπαμε εμείς ότι το σύστημα Σάντος ή το σύστημα... Ναι, αλλά τα κερδίσατε καλά ήτανε. 1-0. Καλά σου λέει. 1-0. Εσύ μας είπες να φέρει τον Πλαχοδήμο. Πού είναι ο Πλαχοδήμο? Έτσι μας έλεγε. Όταν πεταζόσασταν λοιπόν... Δεν ήθελε να φέρει τον Πλαχοδήμο και εγώ τον ήθελα, αλλά πήγα άλλο ο Μπράς και τον πήρε. Πριν μας έλεγε ότι είχε λεπτά. Παλικάρι μου, είναι θέμα χρημάτων. Και εγώ τον ήθελα. Εγώ δεν είπα ότι μιλάω από τον Βρίζα. Ούτε με τη διοίκηση. Ούτε ήμουν από την. Είναι θέμα χρημάτων, καταλαβαίνεις. Λοιπόν, χρημάτων. Να μην λέμε χαζά. Τι χαζά, ρε, να αλήθεια σε λέω. Να τελειώνουμε με αυτό. Να τελειώνουμε για αυτό. Το ποδόσφαιρο που έπαιξε ο ΠΑΟΚ επί Άρη Χάν είπε Μπάγεβιτς. Άρη Χάν. Ναι, δεν το έχουμε. Δεν το έχουμε δει. Τον Ντόλμπερκ. Τον Κρίστιαν Ντόλμπερκ. Και με τον Ζαμπαντία, τον Δημητράκη. Δεν κάναμε
Και με το Σιδηρόπουλο και ο Λεωνόνοβο. Λοιπόν, τέλος πρώτης ώρας. Λοιπόν, εγώ να πω κάτι. Ναι. Ο Μάκης έπαιξε καλά. Τα μεγαλύτερα ανοίγματα, για τον Νίκο να το απαντήσω. Όχι, τα μεγαλύτερα ανοίγματα που γίνανε στον Άρη γίνανε όταν πήγαινε καλά η ομάδα στην Ευρώπη. Ναι. Όταν είχαμε τα πολλά τα διαρκείας, τα πολλά τα παιχνίδια, τα πολλά τα εισιτήρια. Πρόσεχε γιατί πολλές επιτυχίες έχει στην Ευρώπη τώρα τελευταία. Να, βλέπεις τώρα ο κόσμος. Έκανες μια μεγάλη επιτυχία, κέρδισες στην Ατλέτικο Μαδρίτης. Αυτό που έκανε δεν πήγα. Αυτό θα το θυμάσαι για τα επόμενα 400 χρόνια. Άλλο λέω τώρα. Αξίζει λοιπόν. Τι εννοείς? Άλλο λέω τώρα. Τα μεγαλύτερα ανοίγματα στον Άρη γίναν στις χρονιές που Άρης έπαιζε στην Ευρώπη. Λογικό δεν είναι? Μπράβο. Λοιπόν, μην πολύ χαίρεσαι ότι 2 χρονιές είμαι στην Ευρώπη και στους ομίλους και σε αυτά και τα τέτοια. Με ακούσει ένα άνοιγμα κάθε ώρα. Είναι σαν το στόμα του Καρχαρία να μου κάνει τέτοια. Διαχρονικά είμαι στην Ευρώπη. Εντάξει, διαχρονικά, στιγμή που δεν υπάρχουν τίτλοι χώροι. Είναι επόμενο ότι χαίρεσαι με αυτά. Αλλά πρόσεξε γιατί τα μεγάλα τα ανοίγματα στις ευρωπαϊκές χρονιές. Πάρα πολύ καλά. Θα δούμε. Διάλειμμα λοιπόν. Πάμε Νισάν να κάνουμε σέρβις στις 350.000 χιλιόμετρα. Το τσέρι το χιλιάρι του παππού Μανώλη στον Τόκ και στον Πετμεζά. Πάμε αφού μας σπάσει το τζάμι του παππού Μανώλη το τσέρι. Εξήγησε το λίγο καλύτερα. Περίμενε. Γιατί θα νομίζει κανένας το έτσι όπως το ότι κάτι 350.000 χιλιόμετρα θα κάνει σέρβις. Όχι ρε. Πάμε μετά που να μας σπάσουν το τζάμι έξω από τη γειτονιά του Σουγιουτζή, στην Γρηγορίου Λαμπρά και Κατέ να μας το φτιάξουν. Πάμε στον Αρβανιτίδη να πάρουμε. Τι πουλάει ο Αρβανιτίδης τώρα στα. Τι ουίσκι. Famous. Whisky famous από τον Αρβανιτίδη. Σπιρουλίνα Μάρκους Ρόερ για επιδόσεις από τον Γιώργο Ελαδάρη και την Αγγέλικα. Κατά πρώτο λόγο από τον Γιώργο. Πίτσα Ρωμαία 3. Τι να πω για την πίτσα τώρα, τι έγινε? Καλή πίτσα, εμένα μ' άρεσε. Καλή, Έχει και αγρά υλικά, είναι ωραία πίτσα. Για πες μας. Εφαγήσει. Πάρα πολύ ωραία. Οι 5 πρώτοι θα βγουν στον αέρα και θέλουν πίτσα, θα πάρουν πίτσα. Θα σας αφήσουν εσένα τα στοιχεία. Εντάξει, θα συνοηθείς εσύ. Εντάξει. Έχει σημειώσει. Πολύ ωραία. Ποιος το συνήθω? Και το κλειδαρά το φίλο μας. Φιλαράκης ο κλειδαράς, τόσες φορές πήγα εκεί λείπει. Μια ο κουνιάδος, μια η αδερφή. Τους έχει αφήσει εκεί να την κάνει λαγίου έξω. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε να τους δούμε, να τους ακούσουμε και μετά θα πούμε 2 λόγια για εγώ θέλω να πω για την εθνική και ανοίγουμε γραμμές. 540-600 αέρα και μισό λεπτό. Έχουμε και το Twitter, εμάς δεν μας διαφήμισες εδώ. Twitter Κωστής Ραπτό. Κωστής Ραπτό και www.rapto.gr. Έτσι πράγμα, έτσι θέλω. Πάμε λοιπόν. Ρε δεν θα σύλλογα εκεί. Τι λες είναι? Λοιπόν, να τελειώσω αυτό το. Θα κάναμε ένα κόλπο τώρα. Πάμε παρακάτω, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, το τηλέφωνο το έβαλες τώρα ή το έβαλες προηγουμένως? Πάμε για το τηλέφωνο. Λοιπόν, τώρα το έβαλες. Τώρα το έβαλες το τηλέφωνο. Έχεις διάλειμμα. Ναι, σωστό, ναι, εντάξει. Λοιπόν, να πω κάτι πρωτού πεις για την εθνική ταχύτητα. Ναι. Για να μην αδικήσω και το Βρίζα. 540-601 και φανεί ότι δεν γουστάρω το Βρίζα. Ο Βρίζας όντως πραγματικά έχει βάλει. Δεν γλύφω. Η αλήθεια είναι αυτή. Τουλάχιστον σε θέματα marketing. Έφερε τον Τζοκατζόπουλο σε θέματα marketing γενικά. Τι δουλειά είναι ο Τζοκατζόπουλος? Έφερε τον Τζοκατζόπουλο με τον άλλο από την Κατερίνη. Σε θέματα marketing ο Βρίζας είναι πρώτος. Η καντίνα φτάνει μέχρι τα μετέωρα. Όταν έχει μάθει σε θέμα marketing. Η καντίνα φτάνει μέχρι τα μετέωρα. Ποια marketing ρε? Εδώ μπορούμε στην μπουτίκη να πουλήσουμε, ρε πλάκα μας κάνει. Ούτε για το τηλεμάρκετινγκ. Ρε πλάκα κάνουμε το τηλεμάρκετινγκ. Αν με αφήσεις μπορώ να πω 2 πράγματα. Τουλάχιστον εγώ σαν πολιτής ξέρεις ότι είμαι ο πρώτος που τους έκραξα μέσα στην μπουτίκ. Ο πρώτος που τους έκραξα. Ναι. Και τους ξεφτέλησα μέσα στην μπουτίκ. Ναι. Που δεν είχαν να βάλουν έναν αριθμό επάνω στη φανέλα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι τουλάχιστον εκεί πέρα πάει σιγά σιγά να γίνει μια καλή δουλειά. Καλά. Πρώτον είναι αυτό. Και δεύτερον από εκεί και πέρα βλέπω ότι τουλάχιστον και σε θέματα άλλα διοικητικά μέσα ότι κάποια πράγματα πάνε να συμμαζευτούν. Βέβαια, το σημαντικότερο είναι ότι θα πρέπει όλοι να στηρίξουν την ομάδα και εμείς ακόμα και οι υπάλληλοι της ΠΑΕ θα πρέπει να στηρίξουν αυτό το κομμάτι. Και η μεγάλη επιτυχία είναι ότι ο ΠΑΟΚ δεν έχει καθαρίσει ακόμα το πιάτο του όπως θα πρέπει να το καθαρίσει. Ακόμα χρειάζεται να δώσει εξετάσεις. Για marketing μη μιλάς. 2 εκατομμύρια δανεικά με τόκο σε δώσαν για να πάρεις την άδεια. Δεν έχει σημασία. Και σε φέραν τον Τζοκατζόπουλο. Πήρα πρώτος να το δώσει. Ας πιάσε ρε. Πρώτη ομάδα μου πήρε τον μπαμπά. Ας τα πιάσει, τι θα πας. Ένας ο οποίος είναι έτοιμος να πεθάνει, έτσι, σκέφτεται πώς θα ζήσει έστω και 1 μέρα. Άστο. Μην τα πιάνεις. Πάμε στον κόσμο, δεν προλαβαίνω. Και δεν δίνουν εύκολα σήμερα δανεικά. Έλα. Να τα λέμε. Εγώ θέλω να βγάλω τώρα 20 τηλεθεατές.
Τέρμα τα λόγια. Εγώ δεν μιλάω. Τέρμα τα λόγια. Θα μιλήσει η Μιχάλη. Ό,τι θέλει να πει ο κάθε φίλος. Έλα φίλε, ναι. Πάμε. Έχουμε γραμμή. Έτσι λέει αυτός από μέσα. Ναι, αλλά δεν ακούμε τίποτα εδώ. Τους είναι τσακάλι. Στοιχεία παίρνει. Πιο γλύκος από τον Καρσία. Έλα φίλε, ναι. Ναι, μ' ακούς? Σ' ακούμε φίλε. Γεια σας. Λοιπόν, για να σου πω λίγο κάτι. Δεν άκουσα λίγα πράγματα προηγουμένως στην εκπομπή. Πάμε λίγο πιο κοντά στο... Πιο δυνατά να μιλάς φίλε. Ναι, άκουσα λίγο κάποια πράγματα στην εκπομπή προηγουμένως για κάποια σχολεία και τέτοια εκπαιδευτικό είμαι. Ναι. Για να σας πω λίγο, είμαι εκπαιδευτικός στον Εύωσμο, σε Λύκειο στον Εύωσμο. Σε Λύκειο. Ναι. Ας πω είναι ένα στατιστικό δείγμα καλό έτσι. Για να έχετε ναι, σωστό. Για να έχετε μια άποψη και από τάξη, να δείτε τι συμβαίνει στις τάξεις. Ναι. Σε μια τάξη τώρα, ας πούμε, 25 ατόμων. Ποια τάξη είναι? Δεν σου μιλάω, για β' γ' λυκείου μιλάμε. Για μεγάλα παιδιά όμως, ναι. Για μεγάλα παιδιά, ναι. Σε μια τάξη 25 ατόμων θα συναντήσεις μέσα γύρω στους 18 παοξίδες. Εσύ τι ομάδα είσαι δάσκαλα? Σταμάτα ρε, να σου πω τι ομάδα ό,τι ομάδα Άρα να μιλήσει. Παοξίσουμε. Παοξίσουμε και να σου εκδεί απορία. Τώρα δεν έκανα ότι είναι παοξής, σας πω ότι είναι χρόνια σε Λύκεια. Λοιπόν, τη δεδομένη στιγμή μπορεί να είναι και στατιστικό δείγμα, είναι στον Εύωσμο. Και φυσικάζει ότι ο Εύωσμος είναι αριανόφιλος. Ήτανε. Τώρα σε μια τάξη με 18 με 25 άτομα είναι γύρω στους 15 με 16 παοξίδες. Και τα κορίτσια μαζί ή μόνο τα αγόρια? Γενικώς. Ρωτάς και τα κορίτσια δεν Ναι. Οι άλλοι τι είναι? Λοιπόν, οι άλλοι είναι Ολυμπιακοί. Παναθηναϊκοί, Ολυμπιακοί. Αριανός ούτε ένας. Όχι, Αριανοί υπάρχουν, δεν υπάρχουν. Υπάρχουν, αλλά νομίζω ότι σε μια τάξη είναι δύσκολο να είναι και δεύτερο Αριανοί. Δηλαδή στα 25 άτομα ένας είναι Αριανός. Ρε και περισσότερα και το δείχνει ακριβώς. Για τη σχολείο του λέει. Αν δεν σ' ακούμε καλά ρε δάσκαλε. Έλα, μιλάω για το τρίτο λύκειο Εύωσμο. Μιλάω συγκεκριμένα. Σε τάξεις λυκείων. Οι 18 είναι παοξίδες, οι περισσότεροι αμέσως μετά είναι Ολυμπιακοί, Παναθηναϊκοί και είναι μετά ο Άρης. Ηρακλήδες. Οι Ηρακλήδες στάμια. Αυτό τώρα το στατιστικό, αν το πάρει στο δημοτικό 10 χρόνια πίσω, θα δεις ότι από τους 25 θα είναι αντί για 18, ξέρω εγώ, 11 παοξίδες, 12, αρκετά περισσότερο Ολυμπιακοί, λίγοι Αριανοί και ελάχιστοι και κανένας Ηρακλήδες. Συμφωνώ. Δηλαδή όσο κατεβαίνεις, μειώνεται και ο παοξής, είναι Ολυμπιακός. Ο Αριανός δεν υπάρχει. Αυτό που έλεγα στο Μένιο ότι ο Αριανός προτιμάει ο γιος του να γίνει γάβρος παρά ΠΑΟΚ. Και το κατευθύνει. Σου λέει καλύτερο ανάλογα. Και το γήπεδο ποιος το γήπεδο? Καλά, άκουγα τώρα, δεν ξέρω τώρα τι φαντάσματα είναι αυτή. Λέγε. Αλλά συμφωνώ μαζί σου, γιατί συνεχώς οι τάξεις που έρχονται από το γυμνάσιο στο Λύκειο είναι λιγότεροι οι παοξίδες. Είναι όλο και λιγότεροι. Αυτό το μήνυμα, αν η Βέρεια πήρε Χάβο, έκανε έγκλημα. Αν η Βέρεια πήρε Χάβο, ο Αρβανιτίδης έκανε έγκλημα. Έγκλημα θα κάνει. Ο Αρβανιτίδης θα χτυπάει το κεφάλι του στον τοίχο. Θα κάνει έγκλημα. Αν πάρει το Χάβο προπονητή. Παρακάτω. Αυτό έγινε. Λοιπόν, έγινε. Εντάξει, απλά ήθελα το αναφέρω. Αλλά έκανε φίλε. Και αν υπάρχουν και δάσκαλοι στα δημοτικά να πούν την αλήθεια, είναι δείγματα αυτά. Είναι δείγματα που έχουμε καθημερινά στην επαρχία. Εγώ να σου πω την αλήθεια. Πάω και μάλλον δεν το πιστεύω αυτό που λέει. Δεν το πιστεύω. Επόμενη γραμμή. Ναι, καλησπέρα. Γεια σου φίλε. Συμφωνώ απόλυτα με το Μένιο. Είναι πολύ σωστά πράγματα. Απλά θέλω να σχολιάσετε όλοι αυτό από τον Ηρακλή. Την αδικία απόφαση του καημένου Ηρακλής. Που δυστυχώς Τετάρτη θα γίνουν ανατροπές τεράστιες, δεν ξέρω αν ξέρεις ραπ, θα καταγγελθούν όλα και όλες οι ΠΑΕ θα είναι κανονικά. Δεν ξέρω αν ξέρει. Δυστυχώς μόνο ο Ηρακλής την έφαγε. Και δεν ξέρω αν ξέρετε ότι ο Πανετολικός πάει λέει στο ΚΑΣ, λέει και τέτοια. Ποιο αν πήγε στο ΚΑΣ. Όλοι οι κατσικτήρες στο ΚΑΣ πάνε. Ηρακληδέας είσαι. Τι να πω, τεράστια δικαία για τον Ηρακλή. Ναι, αλλά σε καλό θα του βγει. Τώρα που ενώθηκε με την ΑΕ Ποντίων, άμα προσέξει λίγο το αγωνιστικό κομμάτι, να ενισχύσει τον άξονά του δηλαδή καλύτερα, και ανέβει κατηγορία, πάει στη Β' Εθνική. Αυτό έχεις ακούσει κάποια στιγμή που λέει θα πάρουν Β' Εθνική, ξέρεις κάτι? Χωρίς χρέη, να ανέβει Α' Εθνική, αλλά υπάρχει ένας κίνδυνος για τον πρόεδρο του Ηρακλή ΑΕ Ποντίων, τον κύριο Παπαδόπουλο. Έκανε ένα έγκλημα, ένα λάθος. Ξέρεις ποιο? Ποιο? Ξέρεις ποιο? Ότι έχει στη διοίκηση του Ηρακλήδης. Θα έπρεπε να έχει από την Κατερίνη τους δικούς του ανθρώπους. Μέγα έγκλημα.
Μέγα έγκλημα του Θόδωρου Παπαδόπουλου που έβαλε μέσα στην ΑΕΠ ο Διόν Ηρακλής. Μα το κατηγορικό λέει ότι πρέπει να υπάρχουν εκεί. Έγκλημα! Έγκλημα! Παραγγείλει τα ίδια δηλαδή. Δικά του, αυτός βάζει. Και τα βάζει στην Ηρακλή. Τα βάζει στην ΑΕΠ ο Διόν Ηρακλής. Θα βάλει μυαλό. Θα βάλει. Μάλιστα. Γιατί αυτός που βάζει τα λεφτά βάζει και μυαλό. Γεια σας φιλαράκι. Καλό βράδυ. Να πούμε